Σας χαιρετώ αγαπημένοι μου φίλοι, να είσαστε όλοι σας καλά και να έχετε υγεία και ευημερία. Είχαμε πει από την αρχή σχετικά ότι η τεχνολογία έχει προχωρήσει πάρα πολύ και γνωρίζαμε ότι τα εμβόλια του Bill Gates είναι ένα λειτουργικό πρόγραμμα που προγραμματίζει τον άνθρωπο, γιατί γνωρίζαμε από την αρχή ότι η Moderna εργαζόταν πάνω σε αυτό. Το γνώριζα και το είχα παραθέσει και έφαγα πάρα πολλά blog, γιατί έγιναν πάρα πολλές αναφορές στο προφίλ μου από τους ανθρώπους που ήταν πρόθυμοι να εμβολιαστούν για να μην χάσουν τα προνόμια. Μετά ήρθαν όλες αυτές οι παραδοχές από αυτούς που προωθούσαν τα εμβόλια, ακόμα και από το Fauci, και ακόμη μια παραδοχή βόμβα έχει γίνει από τον πρώην διευθυντή του CDC, ο οποίος λέει, και θα σας μεταφέρω αυτά που είπε, υπάρχει και το βίντεο, δεν τα έχω βγάλει εγώ αυτά από το μυαλό μου, πάντα μιλάω με στοιχεία. Μας λέει λοιπόν ο πρώην διευθυντής του CDC ότι μας πίεσαν οι φαρμακευτικές να τους εμβολιάσουμε όλους άπαντες, και αυτό βάσει της έρευνάς μου, γιατί για να μπορέσεις να συμμετέχεις σαν πολίτης στο πρόγραμμα αυτό που έχουν σκεφτεί αυτοί, σαν καταναλωτής, και τα κρυπτονομίσματα που θα αποθηκεύονται μέσα στο σώμα και όχι στις τράπεζες με το ψηφιακό χρήμα, αυτό το σκοπό έχουν τα εμβόλια που έγιναν στον κόσμο της τεχνητής νοημοσύνης. Και έτσι λέει ο πρώην διευθυντής του CDC ότι οι εντολές που δίναμε δεν βασίζονταν στην επιστήμη, απλώς έπρεπε να τους εμβολιάσουμε όλους άπαντες χωρίς να γνωρίζουν τα αποτελέσματα. Και έτσι ο πρώην διευθυντής του CDC παραδέχτηκε ότι υπήρξε μια τεράστια πίεση από τη φαρμακοβιομηχανία για να τους εμβολιάσουν όλους, μικρούς και μεγάλους, και πως οι εντολές που έδιναν δεν βασίζονταν καθόλου στην επιστήμη, αλλά στο συναίσθημα. Είστε, λέει, σε θέση να καταλάβετε τι έκαναν οι κυβερνήσεις στα παιδιά σας? Κατέστρεψαν την υγεία σας και την υγεία των παιδιών σας, ενώ ήξεραν τι κάνουν. Και παρόλα αυτά, τεστ και μάσκες στα παιδιά και πρόστιμα στους ηλικιωμένους και απαγόρευση εργασίας στους υπόλοιπους. Ο Dr. Robert Redfield, πρώην διευθυντής του CDC, παραδέχτηκε στην κάμερα, υπάρχει το βίντεο, πως προσπάθησε να δώσει προτεραιότητα στους ηλικιωμένους, αλλά οι φαρμακευτικές ήθελαν να εμβολιάσουν τα παιδιά. Όπως σας έχω πει και σε άλλα βίντεο, τα παιδιά είναι ο στόχος, γιατί τα παιδιά είναι το μέλλον. Αυτοί είναι οι αυριανοί καταναλωτές. Ισχυρίζεται επίσης πως προσπάθησε να παρακολουθεί ως όφιλε τα άτομα που είχαν κορονοϊό ενώ είχαν εμβολιαστεί. Αλλά δεν του το επέτρεψαν, γιατί θα έδειχνε πως τα εμβόλια δεν λειτουργούσαν. Γιατί τα εμβόλια αυτά δεν ήταν για τον κορονοϊό. Έφεραν τον κορονοϊό για να κάνει ο κόσμος τα εμβόλια τεχνητής νοημοσύνης. Οι υποχρεωτικές εντολές των εμβολίων ήταν μια τρομερή απόφαση. Ήταν συναισθηματικές και δεν βασίζονταν στην επιστήμη. Δεν υπήρχε καμία λογική απόφαση πίσω από αυτό να εμβολιάσουμε υγιείς και μάλιστα νέους ανθρώπους. Έχουμε άλλη μία μεγάλη παραδοχή του εγκλήματος, όπως είχαμε από τον υπεύθυνο του Λευκού Οίκου, τον Dr. Fauci, πως όλα ήταν ψέματα. Το παραδέχτηκε και ο ίδιος. Τώρα, από τον πρώην διευθυντή του CDC, συνεχίζουμε να μαθαίνουμε από τα λεγόμενά του, είπαν ότι όλα όσα ισχυριζόμασταν από την αρχή, προσπαθώντας να αποτρέψουμε τον κόσμο να κάνει τα θανατηφόρα εμβόλια, και αυτό επειδή παρακολουθούσαμε την επιστήμη που οι ίδιοι παραδέχτηκαν πως δεν το έκαναν. Έλληνες λοιπόν, προσέξτε φίλοι μου, εσείς που βλέπετε και σήμερα αυτό το βίντεο, ακόμα ένα βίντεο ότι σας εξαπάτησαν, να μην τους δώσετε περισσότερη δύναμη στις αυριανές εκλογές, γιατί οι άνθρωποι αυτοί είναι επικίνδυνοι, είναι εγκληματίες και θα συνεχίσουν το σχέδιό τους. Αποτρέψτε τους φίλους σας, τους συγγενείς σας,
όποιον μπορείτε να τους ψηφίσουν στις εκλογές, γιατί τώρα χρειαζόμαστε μία κάθαρση, αγαπημένοι μου φίλοι. Κανένα από τα μεγάλα συστημικά κόμματα της δίθεν αντιπολίτευσης δεν μίλησαν και δεν θα μιλήσουν γι' αυτό, αλλά προέτρεψαν τον κόσμο να πάει να εμβολιαστεί υποχρεωτικά. Κανένας μεγαλοδημοσιογράφος δεν θα απολογηθεί μετά από αυτές τις αποκαλύψεις και κανένας από τους ακαταδίωκτους γιατρούς δεν θα ζητούσε συγγνώμη που σας κατέστρεψαν την υγεία σε εσάς και τα παιδιά σας. Ξεκίνησε, να σας πω, η ενσωμάτωση ανθρώπινων ιστών σε μηχανές. Ο πρώτος βιοεπεξεργαστής στον κόσμο χρησιμοποιεί 16 οργανοειδή ανθρώπινου εγκεφάλου. Όπως με ενημέρωσε ένας φίλος μου που ασχολείται με την τεχνολογία, και αυτή, να σας πω, είναι μια πάρα πολύ σοβαρότατη είδηση, καθώς ξεκίνησε η ενσωμάτωση ανθρώπινων ιστών σε μηχανές. Αυτό σημαίνει πως η τεχνητή νοημοσύνη θα σου λέει ότι πρέπει να μάθεις για να σκέφτεσαι. Θα μας φυτεύουν σκέψεις μέσα από τα εμβόλια και εμείς θα νομίζουμε πως είναι δικές μας. Τόσο όσο λοιπόν μπορείτε να ζήσετε, και αυτό γιατί όλα πλέον είναι αυτοματοποιημένα από τις στρατηγικές της τεχνητής νοημοσύνης. Θυμηθείτε και τα λόγια που σας έχω παραθέσει του Χαράρι, που έλεγε τι θα τους κάνουμε τόσους άχρηστους ανθρώπους χωρίς κανένα νόημα στη ζωή τους. Θα πρέπει να τους δίνουμε βιντεοπαιχνίδια και ναρκωτικά για να τους κρατάμε απασχολημένους μέχρι να δούμε τι θα τους κάνουμε. Θα γίνουμε λοιπόν οι ίδιοι ανθρωποειδή ρομπότ, δηλαδή κάτω από ένα σύστημα κανόνων που ορίζει και επικυρώνει ο προγραμματισμός της τεχνητής νοημοσύνης. Αυτός είναι ο μετανθρωπισμός, αυτό είναι που έλεγε ο Χαράρι, αν δεν αναβαθμιστούμε σε ανώτερα όντα όπως αυτοί νομίζουν ανώτερα όντα, εμάς, να μαζεύουν τα δεδομένα και να μας παρακολουθούν 24 ώρες μέσα και έξω από το σώμα μας, κλείνοντάς μας μέσα στις πόλεις των 15 λεπτών, γιατί τα δεδομένα θα είναι ο αυριανός χρυσός και ο ίδιος ο άνθρωπος θα πραγματώσει το διαδίκτυο των σωμάτων. Να είσαστε όλοι σας καλά και να είσαστε υποψιασμένοι για αυτά που έρχονται.